Και η Πάμελα Φόρστερ είναι έτοιμη για, για το δικό της run, τη δική της κούρσα. Η Πάμελα λοιπόν είναι από την Αυστρία και ξεκίνησε να ασχολείται με το parkour όταν ήταν 20 ετών. Έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τη γυμναστική και θα το δείτε στο στυλ της. Και φυσικά αγαπάει το άθλημα γιατί της προσφέρει απεριόριστες προκλήσεις. Η Πάμελα πήρε μέρος και πέρυσι και είμαστε έτοιμοι να δούμε τις κινήσεις της. Backflip. Backflip 360. Και ωραία προσγείωση. Πάρα πολύ ωραίο. Cork 360 επίσης. Εδώ χρησιμοποιεί λίγο το θόλο να κάνει τις στροφές της. Τη βλέπω χαλαρή. Παίρνει λίγο και το χρόνο της. Πάρα πολύ ωραία. Front flip. Εδώ έτσι λίγο ρυθμική, λίγο γυμναστική. Slide. Νομίζω ότι φαίνεται ότι το διασκεδάζει πάρα πολύ. Έτσι είναι χαλαρή και μας αρέσει. Πάρα πολύ καλή η Έρικα.